Ομιλείτε, πού είναι ο κύριος? Να σας πει το ποιόν του Ανδρέα Παπανδρέου, το ποιόν του αδερφού του. Και δεν υπάρχει πιο μεγάλη και πιο μεγάλη οδύνη για έναν αδερφόν από τον αποκαλύπτει τον θλιβερόν ρόλο του Ανδρέα Παπανδρέου, του αδερφού του. Και όταν τελικώς ήρθε η ώρα της πληρωμής, τι έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου στον αδερφό του? Ό,τι έκανε και στη γυναίκα του, ό,τι έκανε και στα παιδιά του, ό,τι έκανε και στον λαό, πρόδωσε κυρίες και κύριοι, πρόδωσε ιερά και όσια. Και σας καλώ αύριο να τον ταπεινώσουμε, να τον εξοντώσουμε πολιτικά. Υπήρχε στον 20ο αιώνα ένας Γιώργος Παπανδρέου, ένας τίμιος Έλληνας πολιτικός, ένας διακεκριμένος για τους αγώνες του Έλληνας πολιτικός. Και υπήρχε ο Υιός, ο αδίστακτος, ο ανελαήτος. Υπήρχε ο Υιός, ο οποίος επρόδωσε τις αρχές του πατέρα. Υπήρχε ο Υιός, ο οποίος τον 6ο μήνα αναγόρευσης του Γεωργίου Παπανδρέου στην Πρωθυπουργία τον εκβίασε με μνημόνιο 65 βουλευτών για να τον διώξει από την κυβέρνηση. Αυτός ο Υιός δεν ήταν Υιός, ήταν φίδι, κυρίες και κύριοι.